Φίλες και φίλοι συνδρομητές, ξανά μαζί από το χώρο των συνεντεύξεων του Ομίλου Αντισφαίρης Αθηνών. Κοντά μας έχουμε την νικήτρια Ντομίνγκες Λίνο. Κατάφερε να επικρατήσει με 6-4, 6-4 στον τελικό της Ρουμάνας της Κριστία. Κάτοχος του τίτλου λοιπόν στο Vogue Athens Open 2008. So what was the key for you to take the tournament? I play so good all week and today especially, you know. She's a very tough player, so it was yesterday when I go bed, I know that today I have to play so good because she's very difficult, no. But I play the game that she doesn't like, no. I play different balls, height, down. So I think that she didn't play like the other days because I play so good. Όπως μας είπε, έπαιξε πολύ καλά όλη την εβδομάδα και γι' αυτό κατάφερε να κατακτήσει τον τίτλο εδώ στην Αθήνα. Χθες, κατακτώντας τη νίκη και πρόκριση στον σημερινό τελικό, πήγε στο ξενοδοχείο και σκέφτηκε ότι θα πρέπει να παίξει πολύ προσεκτικά στον τελικό για να πάρει τη νίκη. Πίστευε ότι θα μπορούσε να νικήσει την Κριστία και την δυσκόλεψε πολύ με το παιχνίδι της. Άλλαζε διαρκώς την ταχύτητα στον πόντο, τον σχεδιασμό και την δυσκόλεψε σημαντικά. Μια πολύ σταθερή τενίστρια από την baseline και δεν μπόρεσε να μπει στη λογική που έβαλε τον τελικό Ισπανίδα η Ρουμάνα. Επανέλαβε ότι έπαιξε πάρα πολύ καλά και έφτασε στην κατάκτηση του τουρνουά. Could you tell me a few words about the tournament? Yes, the tournament was very nice. It's not my first time in Athens, but I like to come here because the weather is like in Spain. So for us, for all the Spanish players, I think it's better, no? And I like it too much, no? The club is very nice. The people who works for the tournament is unbelievable, and thanks to all the sponsors, no? Because without them, the tournament is not possible. So thank you very much. Μας είπε ότι της αρέσει πάρα πολύ το τουρνουά, όλα είναι υπέροχα, έχει πολύ καλή συνεργασία με τους ανθρώπους του τουρνουά, είναι πάρα πολύ καλή και τη βοήθησαν και θέλησε να ευχαριστήσει τους χορηγούς, διότι χωρίς αυτούς δεν θα ήταν βεβαίως εφικτή η διεξαγωγή ενός τόσο μεγάλου, σημαντικού επαγγελματικού τουρνουά στην Αθήνα. Will you come back next year in Athens? For sure, yes. Σίγουρα μας είπε θα επιστρέψει του χρόνου στην Αθήνα για να υπερασπιστεί βεβαίως τον τίτλο που κατέκτησε πριν από λίγο. Thank you very much. Congratulations. Thank you very much. Thank you.